Να ετοιμάζονται για το τατάμι 4. Παπαγεωργίου Ελευθέριος, Παραλός Ηλίας. Ξάδερφος. Κωνσταντίνος Σωτηρόπουλος από τη Ζενίτ Κρίση. Κωνσταντίνος Σωτηρόπουλος. Τατάμι 6, επόμενος αγώνας. Να προσέλθουν στο τατάμι 4. Παπαγεωργίου Ελευθέριος, Παραλός Ηλίας. Παραλαμβάνω, να προσέλθουν στο τατάμι 4. Παπαγεωργίου Ελευθέριος, Παραλός Ηλίας. Κάτι να απογράφει κάτι εκεί, κάτι... Έχεις το αξίωμα. Πρέπει να σπάσει ένα γκρίπ τουλάχιστον. Βάλε το μάνα μας και πες. Άτο. Εντάξει, υποψιασμένος παιδάς. Δεν έχεις το σποντάκι, δεν έχεις πετύχει φαντασία στο ρήμα. Το παλικάρι δεν είναι... Όχι, είναι στη Σουηδία, παιδιά. Σουηδία, αλλά έχει κάνει 5-10 μαθήματα. Όχι, ποτέ. Γι' αυτό σε ρωτάω. Α, δεν έχεις παίξει. Αλλά πάτε σπίτι εδώ τρίγω. Μα λέω δεν με ρώνω, το στρίγω ένα γάλατα. Θα σας γαμούσα και στη Λαπωνία, αλλά ακολουθείτε αυτό εδώ πέρα. Βέβαια είδατε να το πεις, το δικό σας και λίγο κόλλωσε. Α, είναι και πολύ σύντομος. Το λες, το λες. Ωραία από πλάτη. Ωραία, ωραία. Ωραία. Εδώ.